Είμαστε βέβαια σε αυτήν την σύνδεση για να μας δώσετε έτσι λίγο την εικόνα που επικρατεί στην Κέφαλο, την υγειονομική εικόνα της περιοχής. Να σημειώσουμε βέβαια ότι και σήμερα πραγματοποιούνται απολυμάνσεις στην κοινότητα Κεφάλου. Πείτε μας λοιπόν δύο λόγια και γι' αυτό και για το τι επικρατεί και με τα σχολεία. Ακριβώς, κύριε Σοφία, πριν λίγο ήρθε το συνεργείο της απολύμανσης. Έχει απολύμανση στο κοινοτικό κατάστημα. Πρέπει να παραμείνει κλειστό για περίπου 24 ώρες, ώστε να ολοκληρωθεί η διαδικασία σύμφωνα με το συνεργείο. Από εκεί πέρα η κοινότητα παραμένει κλειστή για σήμερα. Θα έχουμε μία ενημέρωση, θα γίνει μία ανάρτηση όσον αφορά τη λειτουργία της στις επόμενες ημέρες. Καθώς υπάρχει περίπτωση να έχουμε κάποια άτομα τα οποία θα πρέπει να μπουν υποχρεωτικά σε καραντίνα μετά το κρούσμα που βρέθηκε σε υπάλληλο της κοινότητάς μας. Από εκεί πέρα τα σχολεία σήμερα λειτουργούν κανονικά. Ξεκίνησε και ο παιδικός σταθμός σήμερα τη λειτουργία του. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι μπήκαμε σε κανονικούς ρυθμούς. Βέβαια, οι κανονικοί ρυθμοί Μπορούν να επιβάλλουν την ανατραπούν απαντήρηση. ίσως ανά πάσα στιγμή. Μπορούν να ανατραπούν όπως είπατε, αλλά δεν ξεχνάμε ότι ο ιός είναι εδώ. Έχουμε αρκετά κρούσματα στο χωριό μας ακόμα. Είναι κάτι το οποίο δεν έχει εξαλειφθεί. Παρότι λειτουργούμε κανονικά, η εστίαση λειτουργεί κανονικά, ο τουρισμός έχει κάνει δειλά-δειλά τα πρώτα του βήματα και στο χωριό μας. Παρ' όλα αυτά πρέπει να συνιστήσω στους χωριανούς μου να είναι επιφυλακτικοί, να είναι προσεκτικοί, να τηρούν όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα τα οποία μας επιβάλλει αυτή τη στιγμή η νομοθεσία, ώστε να είμαστε προστατευμένοι. Πρόσφατα σε προηγούμενη σύνδεση είχατε επισημάνει και την ανάγκη να εντατικοποιηθούν ενδεχομένως οι δειγματοληπτικοί έλεγχοι στην Κέφαλο. Έχουμε κάποια εξέλιξη πάνω σε αυτό? Το τελευταίο χρονικό διάστημα έχουν γίνει ήδη δύο δειγματοληπτικοί ελέγχοι μαζί με τα self-test που έχουν εντατικοποιηθεί τόσο στα σχολεία, στους καθηγητές, αλλά από σήμερα και στην εστίαση και σε όλες τις επιχειρηματικές, στις περισσότερες μάλλον επιχειρηματικές δραστηριότητες. Θέλω να πιστεύω ότι θα αρχίσουμε σιγά σιγά έτσι να μειώνεται τα κρούσματα και στο χωριό μας, να είμαστε περισσότερο προσεκτικοί, να μειωθεί έτσι και η διασπορά που έχει παρατηρηθεί τον τελευταίο ένα μήνα, μπορώ να πω, στην περιοχή μας, ώστε έτσι να μην αντιμετωπίσουμε μεγαλύτερα προβλήματα. Είστε κάπως έτσι ανήσυχος ή επιφυλακτικός σε σχέση με την τουριστική κίνηση, γιατί επίσημα ο τουρισμός έχει ξεκινήσει από το προηγούμενο Σάββατο. Έτσι, ποιες είναι οι σκέψεις σας για αυτή την σεζόν, την λίγο προβληματική σεζόν όπως δείχνουν τουλάχιστον οι κρατήσεις και η κίνηση? Ο κόσμος είναι πολύ επιφυλακτικός στο χωριό μας. Το βλέπουμε και με τις τηλεφωνικές επικοινωνίες περισσότερο που έχω με επιχειρηματίες και λόγω της επαγγελματικής μου δραστηριότητας. Μένει το άνοιγμα της βρετανικής αγοράς, καθότι το χωριό μας κυρίως κατά ένα μεγάλο ποσοστό στηρίζεται στους Βρετανούς επισκέπτες, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή να είναι πολύ παγωμένα τα πράγματα στο χωριό μας. Έχουμε κάποια πολύ μικρά ποσοστό από Γερμανούς και έναν πολύ μικρό ποσοστό σε Τσέχους. Οπότε η κατάσταση είναι κάπως στάσιμη, μπορώ να πω. Θέλω να πιστεύω όμως ότι γρήγορα θα γίνει αξιολόγηση από την Βρετανική κυβέρνηση, ώστε να βγούμε από την πορτοκαλί ζώνη και να μπούμε στην πράσινη, ώστε να μπορέσουμε έτσι να αρχίσουν να αυξάνονται οι κρατήσεις και να ανοίξει και σε εμάς εδώ κάπως καλύτερη σεζόν. Κύριε Κοκαλάκη, να σας ευχαριστήσω πολύ για το χρόνο σας και για τις διευκρινήσεις που μας δώσατε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Γεια σας.